Είναι το δελτίο συμβάντων της πυροσβεστικής υπηρεσίας την ημέρα που ο Παντελής Παντελίδης έχασε τη ζωή του. Και οι δύο κοπέλες, Φρόσο Κυριακού και Μίνα Ναότη, που επέβαιναν στο όχημα, τραυματίστηκαν σοβαρά. Στο χαρτί της πυροσβεστικής αναγράφεται καθαρά ότι απεγκλώβησαν μέσα από το όχημα έναν άνδρα, ενώ οι δύο κοπέλες είχαν απελευθερωθεί. Δεν αναφέρεται στο δελτίο εάν ο οδηγός του οχήματος ήταν ο άνδρας που απεγκλώβησαν. Αντιθέτως, στο χαρτί της τροχέας που διενεργεί την προανάκριση για το μοιραίο δυστύχημα, αναφέρεται ότι ο οδηγός ήταν ο Παντελής Παντελίδης. Από χθες, η οικογένεια του Παντελίδη έχει διορίσει και ένα νέο τεχνικό σύμβουλο, ο οποίος διενήργησε αυτοψία στο μοιραίο όχημα. Πρέπει να έχουμε και το σύνολο των αποτελεσμάτων από τους κρατικούς φορείς που διενήργησαν αυτές τις εξετάσεις, ούτως ώστε να συνεκτιμηθούν και στη συνέχεια θα μπορούμε να μιλήσουμε για το τι υπολογίζουμε και τι εκτιμούμε ότι έγινε. Ο δικηγόρος της οικογένειας Παντελίδη, μιλώντας στην κάμερα, τονίζει ότι η πλευρά της οικογένειας έχει αποδείξεις πως δεν οδηγούσε ο άτυχος τραγουδιστής. Υπάρχουν ισχυρές αποδείξεις, βάσει των οποίων ίσως να έχουμε στις επόμενες μέρες κάποια διαφορετική εκτίμηση για το ποιος προκάλεσε το ατύχημα. Από την άλλη πλευρά, ο δικηγόρος Μίνας Αναούτη Γιάννης Κολέτης έχει εκφράσει τις αντιρρήσεις του για την έκθεση των εμπειρογνωμόνων της οικογένειας Παντελίδη. Η ταχύτητα ήταν αυξημένη σε σχέση με την κρίσιμη ταχύτητα που έπρεπε να έχει το αυτοκίνητο στη στροφή αυτή επάνω. Σχετικά με το ποιος οδηγούσε, δεν μπορούν να βγουν τώρα συμπεράσματα. Όχι, βέβαια. Αυτά θα τα δούμε όταν θα ολοκληρωθεί η δικογραφία. Από την πλευρά της Φρόσος Κυριακού, η δικηγόρη της, μετά τη δήλωση της 29χρονης ότι εκείνη ήταν συνεπιβάτης και ο άτυχος τραγουδιστής οδηγός, επανέρχονται λέγοντας πως η Φρόσο Κυριακού έχει καταθέσει ήδη στην τροχέα ότι οδηγούσε ο τραγουδιστής. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία προς το που καθόταν ο καθένας μέσα στο αυτοκίνητο. Η συνεπιβάτης στο αυτοκίνητο της θέσης του συνοδηγού ήταν η κυρία Κυριακού.